Λοιπόν, τα έμαθες όσα ήθελες να μάθεις. Λοιπόν, θα πάψεις να με καθυστερείς. Μίλα μου καλύτερα, Αναπασιώτη. Εγώ ώρα σε καθυστερώ. Ναι, ρε, εσύ με καθυστερείς. Σου λέω ότι ο κόσμος καίγεται. Ότι παίζεται η ζωή της αδερφής μου κορώνα γράμματα. Ότι αν μάθουν αυτά τα καθήκια πως τον έχουμε συλλάβει, θα εξαφανιστούν μαζί της. Το καταλαβαίνεις. Και εσύ κάθεσαι τόση ώρα και μου ζητάς εξηγήσεις. Και η ώρα περνάει. Και στο ξαναλέω, παίζεται η ζωή της αδερφής μου. Αλλά βέβαια, είναι δική μου αδερφή. Δεν είναι η δική σου. Μη μου μιλάς εμένα έτσι, μαλάκα. Θα σου μιλάω όπως νιώθω. Όχι, ρε καθήκη, δεν θα μου μιλάς όπως νιώθεις. Θα μου μιλάς όπως απαιτεί η υπηρεσία. Δεν έχεις δικαίωμα. Ακούσε και όπως νιώθεις. Ξέρεις ότι έχω αναλάβει αυτή την υπόθεση και έχω υποχρέωση να ξέρω τα πάντα. Και στο κάτω-κάτω της γραφής είναι κάτι που δεν θέλω ούτε να στο λέω, ούτε να στο θυμίζω. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να το ξέρεις εσύ μόνος σου και να το σέβεσαι, Δαμασιώτη. Ποιο πράγμα να σέβομαι? Το βαθμό μου, κύριε συνάδελφε. Που έφτιασα αίμα για να πάρω αυτά τα γαλόνια παραπάνω από σένα, κύριε συνάδελφε. Αυτά να σέβεσαι. Απαιτώ να τα σέβεσαι. Ιδέως θα γίνουμε εμπίδες. Ξέρεις τι εννοώ. Θα γίνουμε από 100 χωριάτες πάλι. Μπήκα σε αυτή την ιστορία κατόπιν διαταγής του αρχηγού. Και το θέλω. Έχω υποχρέωση, το θέλω, το νιώθω να φερθώ ανθρώπινα. Αλλά μην μου ξαναμπείς έτσι, μην ξαναβγάζεις γλώσσα εμένα. Όταν θα μου μιλάς, θα μετράς τα λόγια σου. Εντάξει, κύριε συνάδελφε. Εντάξει. Αν πεθάνει η Ασημίνα, σου μιλάω για την αδερφή μου, εντάξει. Αν πεθάνει η αδερφή μου, θα είσαι εσύ ο υπεύθυνος. Εσύ και μόνον εσύ. Κανείς άλλος. Το κατάλαβες αυτό? Κρατώντας αυτό το κορίτσι στα χέρια τους μπορούν και εκβιάζουν. Μόνο έτσι θα απειλούν ότι θα το σκοτώσουν για να αφήσουμε εμείς ελεύθερο τον ονό τους. Δεν το καταλαβαίνεις αυτό? Αν σκοτώσουν το κορίτσι, με τι τρόπο θα εκβιάζουν? Δεν έχουν τίποτα στα χέρια τους. Πιστεύω λοιπόν για αυτό το λόγο ότι δεν πρόκειται να πειράξουν την αδερφή σου. Γι' αυτό μην περιμένεις από μένα να πάω στον αρχηγό και να του ζητήσω κάτι τέτοιο. Εγώ να ζητήσω από τον αρχηγό να βγάλουν ελεύθερο ένα μεγαλέμπορο ναρκωτικών, ξέχνα το. Εάν θέλεις κάτι τέτοιο, ξέρεις που είναι το γραφείο του μπάμπι μου, πήγαινε, χτύπησε την πόρτα του, όχι όπως μπήκες εδώ μέσα και πες του αρχηγέ, εγώ θέλω αυτό και αυτό. Πες του δε επίσης ότι ο Θεοχάρης διαφωνεί. Αν του πω ότι διαφωνείς, ξέρεις πολύ καλά ότι ο αρχηγός δεν πρόκειται να το δεχτεί. Η μόνη ελπίδα για να το δεχτεί είναι να το εισηγηθείς εσύ. Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση να εισηγηθώ εγώ κάτι τέτοιο. Δεν θα το εισηγηθείς ποτέ, γιατί εδώ ισχύει αυτό που λέει ο λαός. Και τι λέει δηλαδή ο λαός? Ότι ο θάνατος της αδερφής μου είναι για σένα αυτό που λένε 100 ξυλιές σε ξένο κόλο. Αλλά πρόσεξε καλά, Θεοχάρη. Πρόσεξε πολύ καλά. Κρατάς πολύ σκληρή στάση απέναντι σε μένα, απέναντι στην αδερφή μου και απέναντι σε αυτούς τους ίδιους τους απαγωγείς και τον Βίκτορα τον Τζέρβο, που είναι γνωστοί εγκληματίες. Θα μπορούσες να ήσουν πιο ανθρώπινος. Θα μπορούσαμε να τον αφήσουμε ελεύθερο, να πάρουμε πίσω το κορίτσι ζωντανό και μετά να ξεκινήσουμε μια γιγαντιαία επίθεση για να ξαναπιάσουμε αυτό το καθήκη και τα τσιράκια του. Λες βλακίες, το καταλαβαίνεις, Δεν έχεις καταλάβει τι κάνεις αυτή την επιχείρηση? Ακριβώς επειδή πρόκειται για την ίδια σου την αδερφή, σκέπτεσαι, συμπεριφέρεσαι, όχι σαν αστυνομικός, αλλά σαν ένα πανικόβλητο ανθρωπάκι. Σε μια γυναικούλα, μια κατινούλα της γειτονιάς, ρε. Μια γυναικούλα που για να σώσει το δικό της άνθρωπο που κινδυνεύει, δεν την νοιάζει από εκεί και πέρα να κόψει το λαιμό του και το σβέρκο του όλος ο κόσμος. Νόμος θα αποδοπατηθεί, ο ποινικός κώδικας, το κράτος, να σηκώσει τα χέρια ολόκληρη η κοινωνία μπροστά σε 5 αλυταράδες. Δεν το καταλαβαίνεις αυτό? Δηλαδή δεν θα γίνουμε ρεντίκολο. Και τι, να δημιουργηθεί ένα κακό προηγούμενο? Και αύριο μεθαύριο παρακάτω να ξεσπάσει μια ολόκληρη βιομηχανία απαγωγών. Μόνο και μόνο γι' αυτό, εγώ δεν το κάνω. Μόνο και μόνο γι' αυτό. Σήκωσε το ρημάδι. Σήκωσε το γαμό το κερατό μου. Δεν μιλάω σε κανέναν. Ναι, μπρος. Είπα στην νόμο Στεφανίδης. Έλα, λέγε τι τρέχει. Τι έγινε? Είσαι σίγουρος, ρε? Ρε, είσαι με τα καλά σου, ξέρεις τι μου λες? Έλα, κλείσε, δεν θέλω πολλές κουβέντες, κλείσε. Ναι, κατεβαίνουνε. Τι λέει, ποιος ήταν? Ο αξιωματικός από το πολυδράμο της γειτονιάς. Τι έπαθες, γιατί είσαι σαν να σε πάντησε σε φορτίγο, ρε? Γιατί δεν μιλάς? Γιατί γάμα το κερατό μου? Το αμήλυτο νερό έπιες, λέγε. Μόλις απήγανε την αδερφή μας στην Ηλέκτρα. Μόλις απήγαγαν την αδερφή μας στην Ηλέκτρα. Δεν καταλαβαίνεις τι σου λέω? Κουφός είσαι? 3 αλυταράδες που κάνανε μέσα στο σπίτι μας. Αυτή η ηλίθεια τους άνοιξε την πόρτα, την πήρανε και την πήγαμε να μάξει εγώ δεν ξέρω πού. Όχι μόνο την αδερφή του, αλλά και την αδερφή μας. Λοιπόν, τώρα αισθάνεσαι καλύτερα το τι νιώθω όλες αυτές τις μέρες? Βγάλ' το σκασμό, Δαμασιώτη. Βγάλ' το σκασμό. Μας έχει έρθει, έχουν αρχίσει. Σιγά, έλα κάνε χώρο. Μη φοβάσαι, δεν σου χάλασα τα δακτυλικά αποτυπώματα. Τα κολόπεδα του κερατά. Υπάρχουν αποτυπώματα. Σε σένα μιλάω, ωραία, αποτυπώματα υπάρχουνε. Είναι νωρίς ακόμα, κύριε ταξιάρχη. Πες το δε. Δεν πρέπει να υπάρχουν δακτυλικά αποτυπώματα. Γιατί δεν πρέπει? Φορούσανε γάντια και οι τρεις, λαστιχένια από αυτά της κουζίνας. Ήσουνε κι εσύ μπροστά όταν αρπάξανε τη μάνα σου? Ήμουν στο δωμάτιό μου.
Και πες μου τι έγινε. Άκουσα τις φωνές της. Και έτρεξες έξω. Ναι. Λοιπόν, πες μου, τι έγινε. Ήταν 3 άντρες με πιστόλια, με κράνη από αυτά που φοράνε οι μοτοσυκλετιστές για να μην φαίνονται τα μούτρα τους. Και τραβούσαν τη μητέρα έξω, να αυτή πάλευε μαζί τους άγρια και είχε βάλει τις φωνές. Ζέτα, εσύ που ήσουν. Εδώ ήμουνα. Όταν μπήκε η Τόνια, είχα πέσει κυριολεκτικά με τρόμο πάνω στην ηλέκτρα και προσπαθούσα να την τραβήξω όταν θέλω να την βγάλουν έξω. Και φορούσαν γάντια. Ναι, Και κράνη. ναι. Και οι τρεις. Και οι τρεις. Και οι τρεις. Μήπως πάνω στην πάλη έφυγε το κράνος κανένας και είδε τη φάτσα του. Όχι. Μακάρι να έχει γίνει κάτι τέτοιο, αλλά δυστυχώς δεν έγινε. Και είσαι σίγουρη φορούσαν και οι 3 γάντια. Μάλιστα, θείο. Άρα δεν πρέπει να υπάρχουν δακτυλικά αποτυπώματα. Από ό,τι λένε τα κορίτσια, αυτό αποκλείεται. Επαγγελματίες. Άνθρωποι του Βίκτορα Τσέρβου. Οι πιο σκληροί σε όλο τον υπόκοσμο της Αθήνας. Και τώρα πήραν και τη δική σου αδερφή Στάθη. Για να νιώσεις την κόψη του μαχαιριού πάνω στο δικό σου το πετσί. Μην το ξαναπείς αυτό, Δαμασιώτη. Αυτή την μαλακία δεν γουστάρω να μου την κοπανάς καθ' τόσο. Συνοηθήκαμε. Ξέρω πολύ καλά γιατί το κάνανε. Δεν χρειάζεται να μου το κοπανάς κι εσύ. Σταμάτα το τροπάρι για να μην σου σπάσω το κεφάλι. Ακούς. Κόψε αυτό το τροπάρι, Δαμασιώτη. Κόφω.